Καλώς ορίσατε σε άλλο ένα exclusive επεισόδιο του podcast Μυθικές Αφηγήσεις. Στο επεισόδιο 27 ταξιδέψαμε στην Κένια και την Τανζανία και συναντήσαμε τους Μασάι. Το επεισόδιο «Αίμα και πίστη στη γη των Μασάι» είναι διαθέσιμο. Στην καρδιά της αφρικανικής νύχτας, κάτω από ένα μόβ ουρανό αστέρων, οι Μασάι τραγουδούν ιστορίες αιώνων. Οι μύθοι τους δεν γράφτηκαν ποτέ σε βιβλίο, μα πέρασαν από στόμα σε στόμα, από τη μία γενιά στην άλλη κάτω από τη λάμψη των αναμένων πυρσών. Στα βάθη της Κένιας και της Τανζανίας, οι σοφοί γέροντες και τα πνεύματα των Μασάι διαφύλασαν μυστικά μύθους για δημιουργία, βροχή, δαίμονες αλλά και ήρωες. Οι πρώτοι που επιχείρησαν να σφραγίσουν αυτές τις ιστορίες έφτασαν στα χωριά των Μασάι με δισταγμό και περιέργεια. Ο Τζόζεφ Τόμσον, Σκοτσέζος γεωλόγος εξερευνητής, διέσχισε την περιοχή Μασάιλαντ το 1883 με 84. Κατέγραψε εντυπώσεις από τη ζωή των Μασάι, τις τελετές τους και τους θρύλους που άκουγε. Έγραφε για γενναίους πολεμιστές που χόρευαν με φλόγες, για ιερούς χορούς κάτω από τη σελήνη, μα συχνά δεν απέφευγε τα στερεότυπα της εποχής. Ο Τόμσον ταξίδευε σαν εκπρόσωπος της αυτοκρατορίας και τα λόγια του περνούσαν μέσα από το πρίσμα ενός Ευρωπαίου. Περίπου 20 χρόνια μετά έφτασε στις πεδιάδες των Μασάι ο Γερμανός υπολοχαγός Μόριτς Μόρκοχ. Άφησε πίσω του το πρώτο μεγάλο έργο για τον λαό αυτό, το Die Maasai, το 1904, αν και επανεκδόθηκε το 1910, σας παρακαλώ. Σε αυτό καταγράφει λεπτομερώς τα κοινωνικά δεδομένα των Μασάι γύρω στο 1900, στοιχεία για κάθε ηλικιακή ομάδα αλλά και τις τελετουργίες της κάθε ηλικιακής ομάδας. Ταυτόχρονα όμως προβλέπει μια παγκόσμια προέλευση. Βλέπει τους Μασάι έναν σημιτικό λαό από την Αραβική Χερσόνησο που σχετίζεται με Ισραηλίτες και Βαβυλώνιους. They are putting like blood and milk inside. That's like a Maasai container. They store like blood and milk inside and drink it. But also like Maasai, we stay in one place for 9 years. And then after 9 years we change the village because of termite. Η θεωρία του προϊόν της απικιακής του ιδεολογίας σήμερα φυσικά αμφισβητείται ως θεωρία κατακτητή. Παρ' όλα αυτά, η καταγραφή των εθήμων, των μύθων που αφήνει πίσω του παραμένουν πολύτιμα αρχεία για τους σύγχρονους μελετητές. Γρήγορα ο λόγος πέρασε από ξένους σε ξένους επιστήμονες. Στον 20ο αιώνα ένας από τους πρώτους άγνωστους επιστημονικά Μασάι εμπειρογνώμονες ήταν ο Paul Spencer. Ο Spencer, γεννημένος το 1932, μελέτησε επί δεκαετίες τη φυλή αυτή στον τόπο τους. Παπούτσι από τον τόπο, πλάκα κάνω. Το 1988 δημοσιεύει το βιβλίο The Maasai of Matapato, μια εκτενή εθνογραφία που εστιάζει στα τελετουργικά της φυλής αυτής, τα ξύλα που κρατούν και τις αντιλήψεις τους για τους θρύλους. Oh, this is we call Oseki. Όπως φαίνεται στα στοιχεία της έκδοσης του βιβλίου, ο Σπένσερ επιχειρεί να ξεσκεπάσει τους μύθους χωρίς υπερβολική ρομαντική χρειά, μιλώντας με τους ίδιους τους Μασάι και προσεγγίζοντας τον πολιτισμό τους με αμφιβολία στις προκαταλήψεις. Είναι δουλειά κρίσιμη γιατί φέρνει πιο κοντά τις φωνές των ίδιων των Μασάι, αν και πάντα μέσα από το πρίσμα ενός δυτικού ανθρωπολόγου. Και ξαφνικά, επιτέλους, εμφανίζεται η φωνή των ίδιων των Μασάι. Ο Τέπλιτ Ούλε Σαϊτόρι, γεννημένος το 1949 σε μασαϊκό χωριό της Τανζανίας, ήταν πολεμιστής, φρουρός πάρκου και ριζοσπάστης αφηγητής. Αγαπούσε πάρα πολύ τις ιστορίες του τόπου του, αλλά απογοητευόταν από το πώς τις μετέφεραν οι άλλοι. Στο βιβλίο Μασάι του 1980, που έγραψε μαζί με τη φωτογράφο Carol Beckwith, συγκέντρωσε αρχαίους θρύλους, προσευχές και έθιμα που έπρεπε να διασωθούν. 8 χρόνια μετά εξέδωσε την αυτοβιογραφία του Words of a Maasai Warrior,
Όπως εξηγεί και ο ίδιος, ταξίδεψε για να φέρει τη δική μας ιστορία στον κόσμο, έτσι, χρησιμοποιώντας την εκπαίδευση ουσιαστικά και τη λογοτεχνία σαν όπλα σε ένα είδος πολιτισμικού αγώνα. Μέσα από τα μάτια του Σαϊτότη ακούμε για τελετές βροχής, για το ιερό άθλημα του άλματος, του αντούμου, αλλά και για καθαρμούς. Το να πετούν πίσα οι λάσποι για αποτροπιασμό κακοτυχίας, ας πούμε. Άγριες τελετές, ακόμα και σφαγές ως προσφορά στον Ενκάι, τον Θεό, όπως είπαμε και στο επεισόδιο το αντίστοιχο για τους Μασάι. Στις μέρες μας όσοι Μασάι ακόμα τηρούν παραδόσεις, αναφέρουν και σύγχρονα τραγικά γεγονότα που συνέβησαν μετά τον τραγικό θάνατο της Julie Ward το 1988. Για παράδειγμα, οι κάτοικοι της περιοχής Μάρα παραπονιούνται ότι το φάντασμά της τους φέρνει μαύρη μοίρα, αρρώστιες στα κοπάδια, κακή βόσκηση, μέχρι να βρεθούν οι ένοχοι βέβαια. Αυτές οι νεότερες εμπειρίες χρωματίζονται σαν λαϊκή μύθη στον ίδιο μυστηριώδη καμβά. Ποια όμως ήταν η Julie Ward? Ήταν μια Βρετανίδα που δολοφονήθηκε ενώ βρισκόταν για σαφάρι στο καταφύγιο θυραμάτων Μασάι Μάρα στην Κένια. Συγκεκριμένα αυτό έγινε το Σεπτέμβριο του 1988. Η επακόλουθη έρευνα για τον θάνατό της έγινε γνωστή λόγω της εκστρατείας του πατέρα της, του John Ward. John ήταν ο πατέρας της, Julie ήταν η κόρη. Αρχικά προσπάθησε να πείσει τις αρχές της Κένιας να αναγνωρίσουν ότι η κόρη του δολοφονήθηκε και στη συνέχεια να εντοπιστεί ο δράστης ή οι δράστες. 3 άτομα κατηγορήθηκαν για τη δολοφονία της, ωστόσο κανένα δεν καταδικάστηκε λοιπόν. Κλείνοντας, να σας πω ότι οι αφηγήσεις αυτές είναι γεμάτες εικόνες ήχων και σκιών στους Μασάι, εξακολουθούν να μας αγινεύουν με την σκοτεινή ομορφιά τους. Εδώ να σας πω ότι μπορείτε να ακολουθήσετε και το podcast Παραμυθένιες Αφηγήσεις, αλλά και το podcast Όταν οι θρύλοι σκοτώνουν. Είναι true crime και έχουμε διάφορες ιστορίες οι οποίες θα σας συγκλονίσουν, που θα λέγαμε και στην Πάτρα. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Ελπίζω να τα πούμε ξανά σύντομα. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Bind the earth and sky below. My fingers move, the pattern grows. A sacred cloth the goddess knows. Each line a prayer, each knot a spell, each sigh a tale I dare not